Γεια σας, καλημέρα ή καλησπέρα σε όλους και όλες εσάς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για ένα τραγούδι. Θα ακούσουμε ένα τραγούδι και θα σας εξηγήσω κάποια πράγματα γι' αυτό. Είμαστε στο τέλος του Οκτώβρη, έχει μπει το φθινόπωρο στην Ελλάδα. Έχουμε ήδη εδώ και 2 εβδομάδες συννεφιές, βροχές, έτσι και έτσι, θερμοκρασίες. Και σκέφτηκα ότι ένα τραγούδι για το βασικό φαινόμενο του φθινοπόρου, για τη βροχή, θα ήταν ίσως ενδιαφέρον. Σας ενδιαφέρει? Αν σας ενδιαφέρει, πάτε να το ακούσετε. Κάτω στην περιγραφή του βίντεο θα το βρείτε και επιστρέψτε να το συζητήσουμε. Το τραγούδι, όπως ίσως προσέξατε, το έχει γράψει και τα λόγια έχει γράψει και τη μουσική και το τραγουδάει ο Χρήστος Θηβαίος. Μια πολύ ιδιαίτερη και πολύ αγαπημένη για μένα φωνή. Πάμε να δούμε τα λόγια του τραγουδιού. Ξεκινάει και λέει: βρέχει και εγώ τυλίχτηκα σε αυτή την αγκαλιά. Βρέχει, πέφτει βροχή και εγώ τυλίχτηκα. Το ρήμα είναι τυλίγω και τυλίγομαι. Τυλίγω κάτι όταν γύρω το ντύνω, το σκεπάζω με κάτι. Όταν κάνει κρύο και παίρνω μια κουβέρτα και την βάζω γύρω μου, τότε τυλίγω την κουβέρτα γύρω μου. Ή εγώ τυλίγομαι με την κουβέρτα. Εγώ τυλίχτηκα σε αυτή την αγκαλιά. Στα σκουριασμένα σύννεφα. Η σκουριά είναι όταν το σίδερο με την επίδραση της ατμόσφαιρας, του οξυγόνου, αλλάζει στην επιφάνειά του, κάτι συμβαίνει, οξυδώνεται λέμε, σκουριάζει, παίρνει αυτό το χρώμα. Είναι το χρώμα της σκουριάς, ένα λίγο πορτοκαλί, κοκκινοπό χρώμα. Όταν λέμε τα σκουριασμένα σύννεφα, δηλαδή είναι σύννεφα που έχουν ίσως ένα τέτοιο χρώμα. Νομίζω ότι μάλλον προς τη δύση μπορεί να έχουν τέτοιο χρώμα τα σύννεφα. Ή τι λέτε εσείς? Στις βρεγμένης γης τη μυρωδιά. Εγώ τυλίχτηκα σαν με έχει σκεπάσει, έτσι. Τι με έχει σκεπάσει? Με έχουν σκεπάσει τα σκουριασμένα σύννεφα, τα φύλλα και της βρεγμένης γης η μυρωδιά. Το ρήμα είναι βρέχω και βρέχομαι. Βρέχω τον δρόμο με νερό, γιατί έχει πολύ σκόνη, δεν ξέρω. Πέφτει η βροχή και εγώ βρέχομαι. Ή πίνω νερό, δεν προσέχω, τρέχει το νερό πάνω μου και βρέχομαι. Όταν βρέχομαι, μετά είμαι βρεγμένος. Έχω βραχή δηλαδή, κάτι με έχει βρέξει. Της βρεγμένης γης η μυρωδιά. Είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο. Μυρίζει η γη με ένα πολύ ωραίο, κατ' εμέ, τρόπο όταν είναι βρεγμένο το χώμα. Μια ωραία εικόνα νομίζω είναι όλο αυτό. Και μετά ακολουθεί το ρεφρέν του τραγουδιού που λέει: ας ήτανε να πνιγώ σαν μια σταγόνα μέσα στα χείλια σου εγώ. Ας ήτανε είναι ένας τρόπος που έχουμε για να εκφράσουμε μια ευχή. Είναι σαν να λέει μακάρι, μακάρι να πνιγόμουν εγώ σαν μια σταγόνα μέσα στα χείλια σου. Πνίγομαι με 2 τρόπους. Ο ένας είναι να καταπιώ κάτι το οποίο δεν πάει
την σωστή οδό προς το στομάχι μου, αλλά πάει προς τους πνεύμονες, οπότε μπορεί να πνιγώ επειδή κάτι πήρε τον δρόμο του αέρα αντί για το δρόμο της τροφής. Και ο άλλος τρόπος είναι να πνιγώ στη θάλασσα. Δηλαδή μπορεί να βυθιστώ και να πάει πάλι νερό στα πνευμόνια μου, οπότε πνίγομαι. Ας ήταν να πνιγώ, λέει όμως ο Θηβαίος, σαν μια σταγόνα μέσα στα χείλια σου. Μια σταγόνα είναι αυτό που το νερό, ένα υγρό, το αφήνουμε και πέφτει ένα μικρό κομματάκι. Μια σταγόνα. Το νερό στάζει. Στάζει η βρύση. Δεν κλείνει καλά και τρέχουν σταγόνες. Και όταν βρέχει, η βροχή αποτελείται από πάρα πολλές σταγόνες. Βροχή μου, μιλάει στη βροχή. Σκέπασε αυτή τη γωνιά. Ξεκίνησε με το τυλίχτηκα και τώρα λέει σκέπασε. Σκεπάζω κάτι όταν το καλύπτω από πάνω. Παίρνω μια κουβέρτα, κάποιος κοιμάται και για να μην κρυώσει τον σκεπάζω. Ρίχνω την κουβέρτα από πάνω του. Σκέπασε αυτή τη γωνιά, αυτή την άκρη, αυτό το σημείο, όχι απαραίτητα γωνία, αυτό το κομμάτι επιφάνειας. Τι είναι εκεί? Τούτο το σώμα είναι το σώμα μας, έτσι, το σώμα που διψά. Διψώ όταν έχω έλλειψη νερού. Πρέπει να πιω νερό για να ξεδιψάσω. Θυμηθείτε το διψώ και ξεδιψώ. Οπότε παρακαλάει τη βροχή να βρέξει, να σκεπάσει και να ξεδιψάσει αυτό το σώμα που διψά. Και συνεχίζει με μία εικόνα βροχής, όμως αυτή τη φορά λέει βρέχει και στους καταβλισμούς χορεύουν τα παιδιά. Τι είναι ο καταβλισμός? Γνωρίζετε? Ο καταβλισμός είναι μία πρόχειρη εγκατάσταση ανθρώπων στο ύπαιθρο. Δηλαδή είναι πολύ συχνό φαινόμενο στην Ευρώπη να βλέπουμε καταβλισμούς τσιγκάνων. Σκηνές. Αυτό είναι ένας καταβλισμός. Επίσης, καταβλισμοί προσφύγων, με πιο γνωστούς ίσως τους πρόχειρους καταβλισμούς στα σύνορα με την Βόρεια Μακεδονία, στα σύνορα της Ιδωμένης. Μία εικόνα τραγική. Βρέχει λοιπόν και στους καταβλισμούς χορεύουν τα παιδιά. Όμως, στάζει ο Θεός στις προσευχές, στον τέφι, στις καρδιές, στα πόδια τα γυμνά. Προφανώς, έτσι καταλαβαίνω εγώ, αναφέρεται σε καταβλισμούς τσιγκάνων, γιατί μιλάει για τον τέφι που είναι ένα από τα χαρακτηριστικά μουσικά όργανα. Οπότε ο Θεός στάζει, ο Θεός βρέχει βροχή στις προσευχές. Εννοείται όταν οι άνθρωποι ζουν σε αυτές τις συνθήκες, έχουν ανάγκη να ξέρουν ότι κάποιος μπορεί να τους βοηθήσει. Η επίκληση στο Θεό μέσω μιας προσευχής που μπορεί να βοηθήσει σε αυτή την περίπτωση. Βρέχει λοιπόν ο Θεός στις προσευχές, ένα ωραίο μεταφορικό σχήμα, στον τέφι που παίζει μουσική, τα παιδιά χορεύουν, στα πόδια τα γυμνά και στις καρδιές. Βλέπουμε παιδιά τα οποία χορεύουν στη βροχή, πιθανόν στις λάσπες, παίζοντας τον τέφι ή ακούγοντας ή στο ρυθμό που δίνει τον τέφι. Και πάλι ακολουθεί το ρεφρέν και μετά η επόμενη στροφή λέει «Ήρθες βροχή μου και άλλαξες το δρόμο και το νου». Άλλαξες το δρόμο μου, άλλαξες τις σκέψεις μου, τον τρόπο που σκέφτομαι. Και βούλιαξε το βήμα μου. Βουλιάζει κάτι το οποίο είναι στην επιφάνεια του υγρού και μετά μπαίνει
κάτω. Κατεβαίνει κάτω από την επιφάνεια. Μπορεί να βουλιάξει ένα καράβι. Το καράβι πλέει πάνω στο νερό, αλλά μπορεί να βουλιάξει και να βρεθεί στον βυθό της θάλασσας. Μπορώ να βουλιάξω εγώ. Κολυμπάω και πίνω νερό και πνίγομαι και βουλιάζω. Επίσης, το ρήμα αυτό έχει και ενεργητική και παθητική σημασία. Με τον ίδιο τύπο. Βουλιάζω εγώ, βουλιάζει το καράβι, αλλά αν εγώ είμαι ο θεός Ποσειδώνας, μπορώ εγώ να βουλιάξω το καράβι. Εγώ κάνω χάρτινα καραβάκια και τα βουλιάζω. Τα σπρώχνω να πάνε στο βυθό. Και ενεργητική και παθητική σημασία. Το δικό μου βήμα βούλιαξε ποτάμι. Μάλλον έβρεξε πάρα πολύ. Δημιουργήθηκαν ποτάμια, οι γνωστοί χήμαροι, όταν φουσκώνουν από το πολύ νερό που κατεβαίνει, και εμένα το βήμα μου βούλιαξε. Και άθελά μου με τραβάς αλλού. Άθελα σημαίνει χωρίς να το θέλω. Το αντίθετο είναι η θελημένα, με τη θέλησή μου. Εδώ είναι άθελα. Άθελα σημαίνει χωρίς να θέλω, και αυτό το «ο», το ποιος δηλαδή χωρίς να θέλει, μας το δείχνει μετά η λέξη που ακολουθεί. Άθελα μου. Δηλαδή το έκανα εγώ χωρίς να θέλω. Αν δεν το ήθελες εσύ, αν έκανες εσύ κάτι χωρίς να το θέλεις, τότε θα πω το έκανες άθελά σου, δηλαδή, χωρίς να το θέλεις. Ή ο Νίκος άθελά του έριξε το βάζο και το έσπασε. Δεν το ήθελε, δεν πρόσεξε, άθελά του, άθελά της, άθελά μας και όλα τα υπόλοιπα. Και άθελά σου λοιπόν, εσύ με τραβάς αλλού. Τραβάω κάποιον, τραβάω κάτι, το σέρνω, το φέρνω προς τα μένα όμως, το τραβάω. Δεν σπρώχνω προς τα εκεί, το φέρνω προς τα μένα. Εσύ λοιπόν, βροχή που ήρθες και έγινες ολόκληρο ποτάμι και μου άλλαξες το δρόμο και τη σκέψη και το νου. Πώς μου άλλαξες το δρόμο? Βούλιαξε το βήμα μου μέσα σου, σε αυτό το ορμητικό νερό, και χωρίς να το θέλω, εσύ με τραβάς, με παρασέρνεις αλλού. Εγώ πήγαινα εδώ και εσύ με πας κάπου αλλού, σε κάποιο άλλο μέρος. Το αλλού δείχνει τον τόπο. Λέω, εγώ δεν είμαι από εδώ, είμαι από αλλού. Εγώ δεν μένω εδώ, μένω αλλού. Έχουμε το επίθετο εμείς, άλλος, άλλη, άλλο, και εδώ βλέπουμε την ίδια λέξη όταν δείχνει τον τόπο. Αυτά τα λίγα είχα να σας πω για αυτό το τραγούδι. Ελπίζω να σας αρέσει και εσάς όσο αρέσει και σε μένα. Έχει λίγο μελαγχολική διάθεση, είναι διάθεση φθινοπόρου νομίζω. Γράψτε μου κάτω αν σας αρέσει η φωνή του Θηδαίου και αν έχετε ακούσει άλλα του τραγούδια, αν τον γνωρίζατε και αν γνωρίζετε και το τραγούδι, αν το γνωρίζατε από πριν. Επίσης ερωτήσεις, τα γνωστά. Αυτά. Σας χαιρετώ μέχρι την επόμενη φορά. Να είστε καλά αυτές τις ωραίες φθινοπορεινές μέρες. Γεια σας.